Εορτάζει σήμερον η Εκκλησία την σεπτήν πανήγυριν των διδασκάλων των τριών, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου, Ιωάννου του Χρυσοστόμου, και γάρ αυτοί εστερέωσαν την Εκκλησίαν, αυτόν θείης δόγμασιν. Πράγματι, η σημερινή είναι πολύ μεγάλη εορτή. Εάν γνωρίζαμε εμείς οι νεοέλληνες τι χρωστάμε και σε ποιους πραγματικά το χρωστάμε, οι τρεις ιεράρχες θα έπρεπε να τιμώνται ως μεγάλοι ευεργέτες. Εάν γνωρίζαμε την σημασία και την αξία της σημερινής εορτής, οι εκκλησιές μας θα έπρεπε να είναι γεμάτες, να ασφικτιούν, να είναι κατάμεστες κυρίως από μαθητόκοσμο και εκπαιδευτικούς, και όχι άδειες ή έστω μισοάδιες. Ανταυτού, σήμερα, όπως κάθε χρόνο, εμείς, η εκπαιδευτική κοινότητα εννοώ, έχουμε ρεπό. Και ύστερα αναρωτιόμαστε ποιος μας φταίει. Πανοσιολογιότατε Άγιε Αρχιμανδρίτα, Πάτερ Αγαθάγγελε, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι εκπαιδευτικοί, εάν παρίσταται κάποιος, αγαπητά παιδιά, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί όλοι, σήμερα στην εποχή της πανδημίας, την εποχή της κρίσης, της πνευματικής, τώρα που τα πρότυπα έλειψαν, οι πηγές του πνεύματος στέρεψαν, η πνευματική θολούρα και υποκουλτούρα σαν λέλαπα ξεχύνεται και δηλητηριάζει τις ψυχές και τα μυαλά των ανθρώπων, τώρα που η παιδεία τρικλίζει στερημένη από αξίες ιδεώδη και ιδανικά, τώρα περισσότερο από ποτέ έχουμε ανάγκη. Είναι καιρός να ξαναβρούμε και να ξαναδούμε ορισμένες σταθερές αξίες της παράδοσής μας, οι οποίες μπορεί να αποτελέσουν την βάση για να ξαναχτίσουμε μια καλύτερη κοινωνία. Σήμερα ζητούνται πρότυπα, ζητείτε ελπίς. Πρότυπα και ελπίδα είναι οι τρεις ιεράρχες, τρεις γίγαντες του πνεύματος. Γιατί άραγε τους τιμούμε σήμερα μαζί Ορθόδοξη Εκκλησία και Ελληνική Παιδεία? Ας δούμε εν συντομία τι έχουν να μας προσφέρουν. Παιδιά και οι τρεις τους μιας ταραγμένης εποχής του 4ου μετά Χριστόν αιώνα, σπουδαγμένοι στα καλύτερα σχολιά, στην Κωνσταντινούπολη, την Αντιόχεια, την Αθήνα, σπουδάζουν, σαρώνουν κυριολεκτικά ό,τι διδάσκεται. Αριστεύουν παντού, αναδεικνύονται πανεπιστήμονες, αληθινοί ποταμοί της σοφίας. Να γιατί τους τιμούμε. Γιατί είναι κορυφαίοι επιστήμονες. Γνώστες και κάτοχοι σε ασύγκριτο βαθμό της ελληνικής κλασικής παιδείας, άριστοι ελληνιστές. Γι' αυτό τους τιμούμε. Γιατί πετυχαίνουν το ακατόρθωτο έως τότε. Συνδέουν τον ελληνισμό με τον χριστιανισμό. Παίρνουν από τον παλιό ελληνικό κόσμο ό,τι πιο γόνιμο και υγιές έχει να επιδείξει και τον μπολιάζουν με το ατόφιο χρυσάφι της νέας πίστης. Παίρνουν τη γλώσσα και τη φιλοσοφική ορολογία και τα κάνουν οχήματα για να κουβαλούν απάνω τους την καινούρια πίστη, τις αλήθειες του Ευαγγελίου. Συνδέουν τη φιλοσοφία με την θεολογία, τη σοφία με την αρετή. Θέτουν τις βάσεις του ελληνοχριστιανικού πολιτισμού. Συντεριάζουν πίστη και επιστήμη. Στα πρόσωπά τους συνυπάρχει ο πιστός με τον επιστήμονα. Αποδεικνύουν ότι πίστη και επιστήμη μπορούν να συνυπάρχουν και να συνεργάζονται. Η επιστημοσύνη τους δεν τους φράζει το δρόμο για την αγιότητα και η αγιοσύνη τους καθόλου δεν τους εμποδίζει να αναδειχθούν κορυφαίοι επιστήμονες. Τους τιμούμε γιατί είναι μεγάλοι οικουμενικοί διδάσκαλοι με παγκόσμιο και διαχρονικό κύρος και ακτινοβολία. Είναι ποιητές, συγγραφείς, καταπιάνονται με ποικίλα θέματα, γράφουν πάμπολα συγγράμματα. Τους τιμά η εκπαιδευτική κοινότητα και τους θεωρεί προστάτες της, γιατί είναι κυρίως δάσκαλοι και παιδαγωγοί. Αγαπούν τους νέους, νοιάζονται για τη σωστή διαπαιδαγώγησή τους, γράφουν ειδικά για αυτόν τον σκοπό. Συμβουλεύει τους νέους ο Μέγας Βασίλειος. Όπως κόβουμε το τριαντάφυλλο προσέχοντας να μην μας πληγώσουν τα αγκάθια, έτσι πρέπει από αυτά που βλέπουμε και ακούμε γύρω μας να κρατούμε μόνον τα ωφέλιμα. Όπως οι μέλισσες διαλέγουν από τα λουλούδια αυτά που τους χρειάζονται για να φτιάξουν το μέλι. Απευθυνόμενοι προς τους γονείς, γράφουν τα εξής. Οι γονείς που έφεραν στον κόσμο τα παιδιά τους πρέπει να φροντίζουν ώστε αυτά να μορφώνονται. Στολίστε τις ψυχές των παιδιών με την κατάλληλη μόρφωση και όλα τα άλλα θα ακολουθήσουν. Οι γονείς που δεν φροντίζουν για τη μόρφωση των παιδιών τους θεωρούνται φωνιάδες, γιατί η μόρφωση είναι εκείνη που θα καλλιεργήσει την ψυχή του παιδιού. Επισημαίνουν για την παιδεία με την θεόπνευστη σοφία τους. Λέγει χαρακτηριστικά ο Μέγας Βασίλειος για τον τρόπο της διδασκαλίας. Τα μαθήματα πρέπει να γίνονται με ευχάριστο τρόπο και να προσφέρονται βραβεία στους μαθητές, ώστε να εκπληρώνουν τον σκοπό τους άνετα και χωρίς πίεση και λύπη. Μάθημα που έγινε με βία δεν είναι δυνατό να παραμείνει.
Όσα όμως γίνονται με ευχαρίστηση και χάρη, εγκαθίσταται στην ψυχή μας μονιμότερα. Και ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, δίνοντας τον ορισμό της σοφίας και του σοφού ανθρώπου, γράφει τα εξής. «Για μένα δεν είναι σοφός εκείνος που έχει σοφία λόγου, ούτε εκείνος που παρουσιάζει μεν εφράδια, αλλά έχει άστατη και αδιαμόρφωτη ψυχή, σαν τους τάφους, οι οποίοι εξωτερικά μεν είναι εμφανίσιμοι και ωραίοι, ενώ εσωτερικά κρύβουν πτώματα και δυσοδεία. Σοφό θεωρώ εκείνον που λέει μεν λίγα περί αρετής, αλλά παρουσιάζει πολλά με την ζωή του και επιβεβαιώνει με την πράξη την αξιοπιστία του λόγου του. Σοφία είναι το να γνωρίζει κανείς τον εαυτό του και να μην υπερηφανεύεται». Και ο Χρυσορήμων Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, περιγράφοντας τον σωστό δάσκαλο, λέει τα εξής. «Ο καλός δάσκαλος είναι απαλλαγμένος από φθόνο και έπαρση. Θέλει οι αρετές να γίνουν κοινό κτήμα των μαθητών του. Θέλει μόνο να τους εξισώσει σε όλα με τον εαυτό του. Γιατί αυτό κυρίως είναι το γνώρισμα του πραγματικού δασκάλου, το να συμπάσχει στις συμφορές των μαθητών του, το να θρηνεί και να πενθεί για τα τραύματα αυτών που έχει στην ευθύνη του». Στοχεύουν σε μια πνευματική και ανθρωπιστική και όχι σε μια απρόσωπη και άθεη παιδεία χωρίς ψυχή και χωρίς Θεό. Είναι οραματιστές μιας καινούργιας κοινωνίας που μπορεί να οικοδομηθεί μόνον με μια φωτισμένη παιδεία. Θεωρούν την παιδεία ως το σημαντικότερο αγαθό. Την υπηρετούν με πάθος και αφοσίωση, την προάγουν, της δίνουν άλλη διάσταση, άλλη προοπτική, συνδέοντάς την με το φως του Χριστού. Να γιατί τους τιμούμε. Γιατί αγωνίζονται επίσης για την στερέωση της ορθόδοξης πίστης κόντρα στις αιρέσεις που απειλούν να την οφεύσουν. Αγωνίζονται για την κάθαρση στους κόλπους της Εκκλησίας. Πρώτα όμως καθαρίζουν τον εαυτό τους. Τον καθαρίζουν με την προσευχή, όπως επισημαίνει ο θεολόγος Γρηγόριος. Πιο πολύ είναι αναγκαίο να θυμάσαι τον Θεό, δηλαδή να προσεύχεσαι, παρά να αναπνέεις. Καθαρίζουν τον εαυτό τους με την νηστεία. Η νηστεία ταπεινώνει το σώμα και χαλιναγωγεί τα σκυρτήματα της σαρκός. Καθιστά την ψυχή πιο καθαρή, της δίνει φτερά, την ανεβάζει ψηλά και την κάνει ανάλαφρη, γράφει ο Χρυσορήμων Ιωάννης. Καθαρίζονται, εξαγνίζονται στο λουτρό της μετανοίας. Τίποτε δεν μπορεί να κάνει την ψυχή τόσο φιλοσοφημένη και επίοικη και ήπια, όσο η συνεχής ανάμνηση των αμαρτημάτων μας, αναφέρει πάλι ο Άγιος Ιωάννης. Και συνεχίζει ο γλυκής, αλλά και διαπρίσιος κήρυξ για την δύναμη του μυστηρίου της μετανοίας. Είσαι τελώνης, με την μετάνοια μπορείς να γίνεις Ευαγγελιστής. Είσαι βλάσφημος, μπορείς να γίνεις Απόστολος. Είσαι ληστής, μπορείς να λαιλατήσεις τον Παράδεισο. Δεν επωνομάστηκε τυχαία Χρυσόστομος από την Εκκλησία μας. Ασκούνται και προετοιμάζονται με την μελέτη των Θείων Γραφών, επισημένοντάς μας εύστοχα. Ας προσέχουμε στην ανάγνωση των Γραφών, γιατί αν προσέχεις στην Γραφή, σου ξεριζώνει την λύπη, σου φυτεύει την ευχαρίστηση, αναιρεί την κακία, ριζώνει την αρετή. Καθαρίζουν τον εαυτό τους με την αυστηρή άσκηση, αλλά και την έμπρακτη αγάπη προς τον πλησίον, όπως σημειώνει χαρακτηριστικά ο Ιερός Χρυσόστομος. Το να νηστεύεις, να μην κοιμάσαι σε κρεβάτι, να καλλιεργείς την αγνότητα της ψυχής και του σώματος, να έχεις σοφροσύνη, είναι πράγματα που ωφελούν εκείνους που τα κάνουν. Εκείνα όμως που από εμάς περνάνε στον πλησίον είναι η ελεημοσύνη, η διδασκαλία και η έμπρακτη αγάπη. Ασκούν την ελεημοσύνη στο έπακρο, την διδάσκουν έμπρακτα. Δώσε ψωμί και πάρε παράδεισο. Δώσε μικρά και πάρε μεγάλα. Δώσε θνητά και πάρε αθάνατα. Λύτρο της ψυχής είναι η ελεημοσύνη, αναφέρει ο Ιερός Χρυσόστομος. Να γιατί τους τιμούμε. Γιατί είναι ασκητές, αλλά αφουγκράζονται και τον παλμό και τον πόνο της εποχής. Γίνονται μοναχοί, αλλά δεν παύουν να ενδιαφέρονται για τον συνάνθρωπο. Γίνονται επίσκοποι και συγκλονίζονται από τα ανθρώπινα δράματα που εκτιλήσονται γύρω τους. Αποδεικνύουν ότι ασκητής δεν σημαίνει ακοινώνητος. Συγκινούνται, ανακουφίζουν, παρηγορούν οι ίδιοι, αλλά και διδάσκουν διαστόματος Αγίου Γρηγορίου, πάντα ημάς να παρηγορούμε. Παρηγόρησε ο γερός, ο υγιής τον άρρωστο, ο πλούσιος τον φτωχό, ο όρθιος τον πεσμένο, ο χαρούμενος τον λυπημένο, ο ευτυχισμένος τον δυστυχισμένο. Και συνεχίζει ο ίδιος ο Άγιος Γρηγόριος. Ωραία, αρετή η φιλανθρωπία, η φροντίδα των φτωχών, η ανακούφιση του ανθρώπινου πόνου. Να γιατί τους τιμούμε. Γιατί τους τιμούμε για το κοινωνικό τους, το φιλανθρωπικό τους έργο, για το οποίο διαθέτουν όχι μόνο τις περιουσίες τους, αλλά τον εαυτό τους ολόκληρο. Παράγουν έργο κοινοφελές, πρωτοποριακό για την εποχή τους και εντυπωσιακό για κάθε εποχή. Είναι και θα είναι σημείο αναφοράς στον τομέα των κοινωνικών υπηρεσιών η μεγάλη φιλανθρωπούπολη,
με τα διάφορα ευαγή ιδρύματα που οραματίζεται και στείνει με τα πενιχρά μέσα της εποχής του, ο Μέγας Βασίλειος, η περίφημη Βασιλιάδα, το πρώτο κοινωνικό ίδρυμα στον κόσμο, το 8ο θαύμα του αρχαίου κόσμου, όπου βρίσκουν στέγη, τροφή, περίθαλψη και φιλοξενία 30.000 ασθενείς και άποροι. Απίστευτο. Ή μήπως είναι μικρότερο κατόρθωμα η καθημερινή σύντηση 3.000 χειρών και ορφανών στην Αντιόχεια και 7.000 φτωχών αργότερα στην Κωνσταντινούπολη από τον άλλο μεγάλο πρωταθλητή της κοινωνικής πρόνοιας, τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο? Γι' αυτό τους τιμούμε. Γιατί είναι ακούραστοι και ασύγκριτοι, πρωτοπόροι κοινωνικοί εργάτες και αναμορφωτές. Ανακουφίζουν τον ανθρώπινο πόνο όχι με λόγια και ευχές, αλλά με έργα. Έργα πληρωμένα και φτιαγμένα από τους ίδιους, έργα φτιαγμένα με τον υδρότα και το αίμα τους. Τους τιμούμε γιατί μοιράζουν τον πλούτο, βοηθούν τους φτωχούς, εφαρμόζουν τον λόγο του Χριστού. Όποιος έχει 2 χιτώνες, ας δίνει τον ένα. Τους τιμούμε γιατί τους απασχολούν τόσο νωρίς, 1700 χρόνια πριν, ζητήματα όπως η ισότητα των 2 φύλων και η θέση της γυναίκας στην εποχή τους. Απορρίπτουν τον απάνθρωπο θεσμό της δουλείας και αγωνίζονται για την κατάργησή του. Νοιάζονται ακόμη και για αυτούς που δουλεύουν στα μεταλλεία, τους ανθρακορίχους, κάτω από άθλιες συνθήκες. Τους ενδιαφέρει ο κάθε άνθρωπος ως πρόσωπο. Γι' αυτό το πρόσωπο, ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, έγινε άνθρωπος, επισημαίνουν εύστοχα. Να γιατί τους τιμούμε, γιατί αγωνίζονται για τα ανθρώπινα δικαιώματα πολύ πριν αυτά καταχωρηθούν σε δημοκρατικά συντάγματα και καταστατικούς χάρτες διεθνών οργανισμών. Γι' αυτό τους τιμούμε. Γιατί υπερασπίζονται το δίκαιο του φτωχού με την ίδια θέρμη αποφασιστικότητα και αυταπάρνηση που υπερασπίζονται και την αλήθεια της πίστης. Συγκρούονται με αρχές και εξουσίες, μάχονται, διώκονται, συκοφαντούνται, εξορίζονται, παρετούνται, θυσιάζονται. Καταφέρονται εναντίον κάθε μορφής κοινωνικής αδικίας και εκμετάλλευσης. Αδικία δεν είναι μόνο να αρπάζεις από τα ξένα, αλλά και να μην δίνεις από τα δικά σου, επισημαίνουν αυτή την αλλιώτικη διάσταση της θείας δικαιοσύνης. Τα πλούτη μοιάζουν με αρρώστια. Όποιος τα έχει ζητά όλο και περισσότερα και δεν χορταίνει ποτέ, επισημαίνει ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος. Καυστικός ο λόγος τους, βαθιά επαναστατικός. Μοιάζει με ιδεολογικό επαναστατικό μανιφέστο σύγχρονων κοινωνικο-πολιτικο-οικονομικών συστημάτων. Μοιάζει, αλλά δεν είναι. Είναι λόγια γνήσιων εκκλησιαστικών ανδρών, λόγια υπομένα και γραμμένα πριν από 17 περίπου αιώνες. Λόγια που δεν έμειναν λόγια γραμμένα σε χαρτιά, αλλά έγιναν πράξεις. Πράξεις θυσίας και αυταπάρνησης. Λόγια και πράξεις εμπνευσμένα και ιεργασμένα με την χάρη και το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος, του οποίου υπήρξαν δοχεία. Να γιατί τους τιμούμε, γιατί τα κάνουν τα πάντα, όλα για τους άλλους, τίποτα για τον εαυτό τους. Νουθετούν, ευεργετούν, ποιμένουν, στυλιτεύουν, μάχονται, χτίζουν, ταΐζουν, φροντίζουν για όλους και για όλα. Εκπληκτική δύναμη ψυχής, απαράμιλο θάρρος, θαυμαστό αποτέλεσμα. Είναι να απορεί κανείς πώς χωρά τέτοια ψυχή, τέτοια γενναιότητα σε τόσο μικρά και αδύναμα κορμιά, πραγματικά εύθραυστα και φιλάστενα ανθρώπινα σκεύη. Όσο καχεκτική και φιλάστενη είναι στο σώμα, τόσο ρωμαλαίοι και τιτάνιοι αποδεικνύονται στην ψυχή και το πνεύμα. Να γιατί τους τιμούμε σήμερα στον 21ο αιώνα. Σήμερα, στην εποχή της ξενοφοβίας, του ρατσισμού, της περιβόητης και πολυθρύλικης παγκοσμιοποίησης και πολυπολιτισμικότητας, τώρα που περισσεύει ο φόβος και η καχυποψία και οι περισσότεροι αποφεύγουμε να μιλήσουμε, μην παρεξηγηθούμε, ίσως και γιατί δεν έχουμε κάτι ουσιαστικό να πούμε. Τώρα μιλούν αυτοί, οι 3 ιεράρχες, έρχονται ατρόμητοι από τα βάθη των αιώνων και όμως τόσο ζωντανοί και επίκαιροι και μιλούν γι' αυτό το πολύ ευαίσθητο θέμα και μας λένε πολύ απλά και ταπεινά να μην φοβόμαστε τους ανθρώπους, να τους αγαπάμε, να τους νιώθουμε αδέλφια μας. Μεταφέρουν μήνυμα ενότητας και συναδέλφωσης ανθρώπων και λαών, μήνυμα αλληλεγγύης. Μήνυμα αγάπης και εμπιστοσύνης μεταφέρουν στην παγκόσμια κοινότητα οι 3 ιεράρχες. Μας λένε ότι μπορούμε και πρέπει να ανοιχτούμε στον κόσμο στη βάση του αλληλοσεβασμού, χωρίς κομπλεξισμούς ανωτερότητας και κατωτερότητας, χωρίς όμως και να χάσουμε την ιδιοπροσωπία μας, την ιδιαιτερότητα, την μοναδικότητά μας. Κάνουμε θύμηση στην αγάπη σας πως η Εκκλησία μας πρωτίστως τους ονομάζει μεταξύ πολλών άλλων επιθέτων και χαρακτηρισμών, πρωτίστως τους ονομάζει οικουμενικούς διδασκάλους. Είναι οικουμενικοί γιατί το πνεύμα τους, η σοφία τους, η δράση τους, το έργο τους, η σπουδαιότητά τους δεν φυλακίζονται, δεν γνωρίζουν σύνορα, δεν έχουν όρια φιλετικά και εθνικά. Ανήκουν σε όλους τους ανθρώπους και σε όλους τους λαούς. Και οι 3 τους είναι ένα αγαθό συντέργεσμα της ιδιοπροσωπίας του ελληνισμού με την οικουμενικότητα του χριστιανισμού. Δηλαδή, είναι πολίτες του κόσμου χωρίς να παύουν να είναι αυτό που είναι,
χωρίς να αρνούνται ή να ντρέπονται για την καταγωγή, για την προέλευσή τους, χωρίς να χάνουν την ταυτότητά τους. Να γιατί τους τιμούμε, γιατί τους χρωστάμε πολλά εμείς οι νεοέλληνες, γιατί στέλνουν μήνυμα προς την πολύπαθη Ελλάδα τώρα, στον καιρό της κρίσης. Τώρα που ψάχνουμε τη χαμένη μας ταυτότητα, ψάχνοντας, αναζητώντας εφήμερους συμμάχους πρόσκαιρους, βολοδέροντας πέρα δόθε στα σταυροδρόμια της ιστορίας, ανάμεσα σαν Ανατολή και Δύση, άλλοτε σαν ραγιάδες και άλλοτε σαν ευρωλιγούριδες, σαν έθνος με σαλεμένα τα λογικά του, πάντοτε με ένα δίλημμα, πού ανήκομεν. Οι τρεις ιεράρχες μας βοηθούν να ξεπεράσουμε αυτή την κρίση της αυτοσυνειδησίας μας. Μας λένε πως δεν ανήκουμε πουθενά και σε κανέναν, ανήκουμε μόνο στον εαυτό μας. Δεν είμαστε μετεωρίτες της ιστορίας, δεν είμαστε χθεσινοί. Έχουμε ρίζες, έχουμε παρελθόν, έχουμε οντότητα, έχουμε ταυτότητα, αυτή που μας χάρισε την παγκόσμια καταξίωση. Η ταυτότητά μας είναι η ιστορία μας, η παράδοσή μας, ο πολιτισμός μας, η χριστιανική ορθόδοξη πίστη μας. Αυτά είναι η δύναμή μας, ο πλούτος μας, τα βαριά χαρτιά μας. Σε αυτά πρέπει να στηριχθούμε για να σταθούμε όρθιοι και όχι σε ξένα δεκανίκια. Κουβαλάμε στις πλάτες μας αμύθιτη πνευματική κληρονομιά, πολύτιμη παρακαταθήκη, δυστυχώς όμως την αγνοούμε, την περιφρονούμε, την καταδικάζουμε αραχνιασμένη στα χρονοτούλαπα της ιστορίας, αρνούμαστε πεισματικά να τη γνωρίσουμε. Ίσως γι' αυτό καταντήσαμε όπως δεν μας πρέπει, αλλά δυστυχώς πρόσφατα καταντήσαμε ζητιάνοι, ξυπόλοιτοι κουρελίδες των εθνών, να οικετεύουμε ξυλοκέρατα για να ζήσουμε. Σκληρός ο λόγος, συγχωρέστε με, αλλά η αλήθεια να λέγεται. Καταντήσαμε γιατί πετάξαμε στα σκουπίδια αμύθιτους πνευματικούς θησαυρούς δικούς μας και ανασύρουμε από τα σκουπίδια των άλλων αδιάκριτα ό,τι πιο άχρηστο και ευτελές για να το λατρέψουμε. Ψάχνουμε πρότυπα και τρόπους ζωής. Από πού άραγε? Από εκεί που κάθε 20 μέρες σκοτώνονται 20 παιδιά, 20 μαθητές στα σχολιά τους. Αυτά ζηλεύουμε. Δεν έχουμε δικά μας πρότυπα. Οι τρεις ιεράρχες δεν είναι πρότυπα. Ή μήπως ντρεπόμαστε για τα δικά μας? Κηρύξαμε τον πόλεμο κατά του εαυτού μας. Ξεχάσαμε την ιστορία μας, αρνούμαστε την πίστη μας, την πίστη των πατέρων, των προγόνων, τη λιδωρούμε σαν κάτι ευτελές. Θέλουμε να την εξαφανίσουμε, λες και είναι ο χειρότερος εχθρός, λες και δεν πορευθήκαμε μαζί της, λες και δεν μας προστάτευσε σαν σωστική κυβωτός 2.000 χρόνια τώρα. Ποιον χτυπάμε άραγε, τον ίδιο μας τον εαυτό? Ας μην γίνουμε περισσότερο αναλυτικοί, δεν πρέπει. Οι τρεις ιεράρχες αποτελούν αναπόσπαστο τμήμα αυτής της μοναδικής πνευματικής κληρονομιάς. Είναι γνήσιοι εκφραστές και φορείς των δύο κατεξοχήν πνευματικών μεγεθών που προσδιορίζουν το είναι μας. Είναι φορείς του ελληνισμού και του χριστιανισμού. Λειτουργούν σαν πυξίδα για να βρούμε επιτέλους τον προσανατολισμό μας. Μας υπενθυμίζουν ότι είμαστε ζυμωμένοι με Χριστό και Ελλάδα. Είμαστε κράμα μοναδικός μιλεμένο στους αιώνες από ελληνισμό και ορθοδοξία. Μας βεβαιώνουν ότι σε τούτο τον τόπο αυτά τα δύο αντάμωσαν, φίλιωσαν, συνδέθηκαν και μεγαλούργησαν. Τώρα, μετά από 2.000 χρόνια να προσπαθούμε να τα χωρίσουμε, είναι σαν να σκίζουμε τις σάρκες μας. Να γιατί τους θυμούμε. Γιατί τα μηνύματά τους δεν είναι θεωρητικά. Είναι σφραγισμένα με τη ζωή τους. Γι' αυτό είναι αξιόπιστα και πρέπει να τα λάβουμε σοβαρά υπόψη. Τους τιμούμε γιατί οι αιώνες που περνούν, αντί να τους αφαιρέσουν, τους προσθέτουν λάμψη. Υποκλίνονται κι αυτοί στο μεγαλείο τους. Διατρανώνουν τις αρετές τους που ακτινοβολούν ακόμη και σήμερα, στην εποχή της θεοποίησης των ανθρώπινων παθών και της αμαρτίας, στην εποχή της κρίσης. Τι έχουν να προσφέρουν στο σύγχρονο άνθρωπο? Πολλά, πάρα πολλά. Η ανθρωπιά τους, σανίδα σωτηρίας σε μια κοινωνία απάνθρωπη σαν τη δική μας. Η ηθική τους σωσίβιο σε έναν κόσμο που πνίγεται στην ανηφικότητα. Η μετριοφροσύνη και η ταπείνωσή τους, αντίδοτο στην αλαζονία και την έπαρση της εποχής. Μόνον η αυτοθυσία και η αυταπάρνησή τους μπορούν να γιατρέψουν τον εγωισμό και τη φιλαυτία μας. Η μαχητικότητα και η επιμονή τους είναι παράδειγμα για αυτούς που εγκαταλείπουν τον αγώνα επειδή τον θεωρούν χαμένη υπόθεση. Κανείς και τίποτα να μην σε φοβίζει, κι αν ακόμη είναι αναρρύθμιτοι οι εχθροί, δαίμονες και ασεβείς άνθρωποι, ο δικός μας υπερασπιστής είναι ισχυρότερος, βροντοφωνάζει ο Ιερός Χρυσόστομος. Ο ηρωισμός και η γενναιότητά τους υψώνουν φωνή διαμαρτυρίας σε έναν κόσμο δειλό όπου ο ήρωας είναι δισεύρετος. Το δικό τους ασυμβίβαστο ράπισμα στο δικό μας βόλεμα που προβάλλει κιόλας σαν ιδανικό στις μέρες μας. Να γιατί τους τιμούμε. Γιατί η φιλία τους είναι όαση σε καιρούς αφιλίας και η αγάπη τους βάλσαμο σε έναν κόσμο ανέραστο σαν τον δικό μας. Η καλή φιλία είναι θησαυρός, διδάσκουν.
Οι στενοχώριες της ζωής γίνονται πιο βαριές αν δεν υπάρχει κάποιος φίλος να τις μοιραστείς. Τους τιμούμε γιατί επισημαίνουν στους πολεμοχαρείς και πολεμοκάπηλους της κάθε εποχής πως το πιο γλυκό πράγμα και όνομα είναι η ειρήνη, που ενώ όλοι την επενούν, μόνο λίγοι την στηρίζουν, όπως αναφέρει ο Ιερός ο Θεολόγος Γρηγόριος. Να γιατί τους τιμούμε, γιατί η βοήθειά τους στο σύγχρονο άνθρωπο, στο σύγχρονο κόσμο, είναι υπερπολίτιμη, απαραίτητη όσο τίποτε άλλο. Στον ορθολογισμό της εποχής προσκομίζουν ως τίμια δώρα την πίστη και την ελπίδα στον Θεό. Στον ευδαιμονισμό, την καλοπέραση, τον καταναλωτισμό που κυριαρχούν σήμερα προτείνουν ως εναλλακτική πρόταση ζωής το ασκητικό πνεύμα που μας αφορά όλους, γιατί σημαίνει χρήση των αγαθών με μέτρο και σεβασμό, χωρίς απληστία, κατάχρηση και υπερβολή. Στο εξοντωτικό πνεύμα που επιτάσσει την πρωτιά πάση θυσία, έστω και αν χρειαστεί να πατήσουμε επιπτωμάτων, προσφέρουν ως λύτρωση την αγαπητική συνύπαρξη. Στην σαρκολατρία και τον υλισμό που βάλθηκαν να ενταφιάσουν την πνευματική μας υπόσταση, αντιπροτείνουν την πολυήμνητη αλλά και χαμένη αίσθηση του μέτρου ανάμεσα στην ύλη και το πνεύμα, την χρυσή τομή ανάμεσα στο σώμα και την ψυχή. Μας υπενθυμίζουν ότι ο άνθρωπος είναι ψυχοσωματική ύπαρξη και πρέπει να καλλιεργείται ταυτόχρονα. Λάτρεις οι ίδιοι της τρισιλίου θεότητος δίνουν το πιο ηχηρό χαστούκι στην βδεληρή σατανολατρία, στην νέο-ειδωλολατρία και στις αιρέσεις που αναθάλουν, ανθίζουν στις μέρες μας και απειλούν με τα πλοκάμια τους την ελπίδα του αύριο, την νεολαία μας. Η προσφορά τους στο σύγχρονο κόσμο ανεκτήμητη. Μα αν τελειώναμε, αν σταματούσαμε εδώ την αναφορά μας, θα αδικούσαμε τους τρεις Αγίους και θα εκθέταμε τον εαυτό μας, γιατί θα μας είχε διαφύγει το πραγματικό μεγαλείο τους. Μας χωρίζουν από αυτούς 17 περίπου αιώνες, κι όμως συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ όχι μόνο να τους τιμήσουμε, αλλά και να τους παρακαλέσουμε. Γιατί άραγε? Μα γιατί ζουν, γιατί υπάρχουν. Τι κι αν έφυγαν από το μάταιο του το κόσμο, τι κι αν έπαψαν να είναι πολίτες του παρόντος αιώνος του απατεώνος, είναι πολίτες του μέλλοντος αιώνος του ανεσπέρου. Τι κι αν πέθαναν βιολογικά, ο θάνατος αποδεικνύεται για αυτούς πολύ λίγος και ανίσχυρος. Δεν είναι όλεθρος, δεν είναι καταστροφή. Πέρασμα είναι προς την άλλη ζωή, την αληθινή. Με τον θάνατό τους σπάζουν τα φθαρτά όρια του χώρου και του χρόνου, του χωροχρόνου και είναι πλέον πολίτες της ουρανίου βασιλείας. Είναι άνθρωποι αιώνιοι, άφθαρτοι, αθάνατοι, κατά χάριν θεοί. Άνθρωποι που πραγματώνουν τον αληθινό σκοπό της ζωής τους, να μοιάζουν στον Θεό. Κάνουν πράξη το καθομοίωσιν, γίνονται Άγιοι. Αυτό είναι το πραγματικό μεγαλείο τους, η αγιότητα. Γι' αυτό κυρίως και κατεξοχήν τους τιμούμε σήμερα, γιατί είναι Άγιοι. Απομυθοποιούν την έννοια της αγιότητος. Αποδεικνύουν περίτρανα και στους πιο δύσπιστους ότι Άγιος δεν σημαίνει απόκοσμος, περιθωριακός. Άγιος δεν είναι ο άνθρωπος του παρελθόντος, του παλιού καιρού. Άγιος δεν είναι ξεθοριασμένη φιγούρα στον τοίχο της Εκκλησιάς. Είναι άνθρωπος αληθινός, ολοζώντανη, αθάνατη προσωπικότητα. 1700 περίπου χρόνια μετά την κοίμησή τους, άφθαρτο παραμένει ολόσωμο το σκήνομα του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου στη Νέα Καρβάλη, χωρίς την παραμικρή επέμβαση της επιστήμης, χωρίς ουσίες. Ένα διαρκές θαύμα που επιτελεί πλήθος θαυμάτων. Έτσι θέλησε ο Θεός να διατηρήσει το σώμα του Φίλου Του, γιατί φίλοι του Θεού είναι οι Άγιοι. Σημάδι της Ανάστασης είναι κι αυτό. Άφθαρτο επίσης διατηρείται από το σκήνομα του Μεγάλου Βασιλείου το δεξί του χέρι, που έγραψε μεταξύ πολλών άλλων τη Θεία Λειτουργία. Από το σκήνομα του Ιερού Χρυσοστόμου διατηρούνται αναλύωτα το αριστερό του αυτί ως όργανο υποδοχής της Θείας Ευλογίας και Θεοπνευστίας και το δεξί του χέρι ως εκτελεστικό όργανο αυτής της επιφύτησης. Γιατί τους τιμούμε, να τι σημαίνει Άγιος, νικητής του θανάτου. Αυτό είναι το κυρίαρχο μήνυμα που στέλνουν στους ανθρώπους της κάθε εποχής και σε εμάς τους ανθρώπους του σήμερα στις απαρχές του 21ου αιώνα, να γίνουμε Άγιοι. Και αν αυτό δεν μας συγκινεί πια, αν έπαψε να αποτελεί τον σκοπό της ζωής μας, τότε ίσως δεν τολμούμε να τους αντικρίσουμε κατάματα, εθελοτυφλούμε. Ευτελίζουμε και τη σημερινή γιορτή σε μια τυπική εκπλήρωση εθιμοτυπίας και αρνούμαστε να πάρουμε από αυτήν τα σωτήρια διδάγματα. Καιρός να προβληματιστούμε. Σήμερα έχουμε την πολυτέλεια να περιφρονούμε και να απορρίπτουμε πνευματικά αναστήματα παγκόσμια και διαχρονικά, τέτοιου μεγέθους, εμβέλειας και βεληνικούς. Μας περισσεύουν, δεν τους χρειαζόμαστε. Αντί να διδασκόμαστε και να αξιοποιούμε την σοφία τους. Αλήθεια, η εποχή μας και η εντός ή εκτός εισαγωγικών αυτοχαρακτηριζόμενη πνευματική ηγεσία έχει σήμερα να επιδείξει ανάλογα πνευματικά αναστήματα, βασιλείους, Γρηγορείους και Χρυσοστόμους. Η επίκληση των τριών ιεραρχών σήμερα δεν είναι πολυτέλεια, εάν και εφόσον. Ανάγκη είναι επιτακτική. Τελειώνουμε.
Στέκονται μπροστά μας οι σημερινοί Άγιοι, οι δικοί μας Άγιοι, φάροι αληθινοί, οδοδείκτες του ουρανού, είναι αοράτως παρόντες τούτη εδώ την ώρα της προσευχής. Παρακαλούν τον Θεό για μας. Μακάρι να είχαμε τα μάτια της ψυχής καθαρά να τους βλέπαμε. Είναι εδώ και μας προτείνουν το χέρι να μας βγάλουν από τα διέξοδα, να μας απαλλάξουν από τη μιζέρια της καθημερινότητας, να δώσουν νόημα και σκοπό στην άνω στη ζωή μας, να μας οδηγήσουν εκ του ασφαλούς προς τα άνω. Μα πρέπει να το θελήσουμε κι εμείς. Η εποχή μας, εποχή της κρίσης, φανερώνει την αστοχία μας. Φανερώνει πως πήραμε τη ζωή μας λάθος, κατά πως λέει και ο ποιητής, και αλλάξαμε, ερωτηματικό. Καιρός να αλλάξουμε ζωή. Γι' αυτό είναι οι Άγιοι μας, για να μας βοηθούν να αλλάξουμε ζωή. Σύμφωνα με την εκκλησιαστική μας παράδοση, εορτή Αγίου, μίμησης Αγίου. Ο αυθεντικός τρόπος να γιορτάζουμε εμείς οι χριστιανοί είναι να προσπαθούμε να μοιάσουμε έστω και κατελάχιστον στους Αγίους που τιμούμε. Αυτή είναι η πρόσκληση, παύλα πρόκληση της σημερινής γιορτής. Χρόνια πολλά με υγεία και προκοπή, χρόνια ευλογημένα από τους Αγίους προστάτες μας 3 ιεράρχες, χρόνια πολλά σε εσάς και στις οικογένειές σας και στον κόσμο ολάκερο. Τέλος και το Θεοδόξα. Αμήν.